Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-9366-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με τόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Εραπτό.gr. Εραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο εραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Ο κόσμος απαιτεί ισοτονικό κάθε μέρα, να ξέρεις. Ε? Σταμάτα, λέει, θα τρακάρουμε, θα βγούμε δεξιά-αριστερά και δεν έκανες και καθόλου το φίλο μας καμιά μίμηση για το καλό του έτος. Έλα, μα τι μίμηση να κάνω τώρα, θα μου βγει τώρα. Θα σου βγει, κυμπόκο έχουμε, ήρθε χθες εδώ, μας τα είπε με το. Κουτρόκο είναι αυτός. Κουτρόκο, ε. Άμα γίνει υπουργείο Κούτρα. Ναι, θα το διορίσουμε πρώτο εκεί υπεύθυνο να το βάλουμε. Στην πύλη, στην πόρτα. Υφυπουργό ο κόκκινο. Ναι. Υφυπουργό. Ο Κιμπόκο. Αρχηγό. Το φυλάκι από κάτω, ναι. Το Σκετερμπέο, πού θα το βάλουμε για αυτό. Το Σκετερμπέο θα κάνει καφέδες, αλλά δεν θα πίνονται. Δεν πίνονται καφέδες. Εγώ είμαι Έλληνα. Μην λες ότι είσαι Έλληνας, δεν είναι καλό αυτό. Αλβανός θα λες ότι είσαι. Εγώ Έλληνα είμαι. Τι, απάνω το. Ψυχούλα είναι όμως. Κάνει καφέ. Νερό, νερό. Νερό, νερό. Ναι, φέρε το νερό, τον καφέ, άσε το πάρουμε παλού. Δεν το κάνει καλά. Δεν το κάνει καλά. Επιτυχία καλή δεν κάνει. Ο φύλακας. Ναι, είναι δυνατός. Η Αλίκη. Ναι. Στο ναυτικό, σαν την Αλίκη. Η Αλίκη είναι πιο δυνατή από όλες. Από όλους. Ναι. Αλλά και ο Κλαδάς φοβερός. Ο Κλαδάς τι κοινό έχει με τον με το Σαββίδη. Κλαδάς με τον Σαββίδη, τι κοινό έχουν. Δύο κοινά έχουν. Δύο κοινά έχουν ο Κλαδάς. Πάω και είναι και οι δύο. Καλά, ναι, αυτό είναι σαν. Και παλιοημερολογίτες. Α, ναι, και οι δύο, είναι σωστά. Είναι παλιοημερολογίτες. Τώρα έχουν, τι έχουν τώρα, Χριστούγεννα έχουν, τι έχουν τώρα. Χριστούγεννα έχουν τώρα. Α, σήμερα έχουν Χριστούγεννα. Ναι. Πες χρόνια πολλά τον Ιβάν Σαββίδη, καλά Χριστούγεννα σήμερα. Γιατί και χθες, Γιάννη, γιόρταζε. Ποιο γιόρταζε. Ο Ιβάν. Γιάννη, εδώ Γιάννη. Γιάννη το λένε. Σαν τον Μπουμπλή δηλαδή. Χρόνια πολλά. Τι μου λε. Κάνα δώρο στον εαυτό το καρτίζει. Και ποιοι έχουν δίκιο, οι παλιοημερολογίτες, σαν τον Ιβάν ή οι άλλοι εμείς. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Ποιος έχει δίκιο, σου πω εγώ. Η παλαιομερολογία. Όποιος έχει λεφτά έχει δίκιο. Α, μπράβο. Ποιος ναι. Ο Ιβάν έχει, άρα αυτοί έχουν δίκιο. Αυτοί έχουν δίκιο. Ναι, μας κερδίζει, έτσι, μας καθαρίζει. Όποιος έχει λεφτά έχει δίκιο. Πήραν έξω και ρωτούσαν γενικότερα τι γίνεται με το πρόγραμμα. Το ξαναλέω. Το πρόγραμμα της Super League.
Επέσασε και σα έκανε Ολυμπιακό πλάκα. Παίζετε όχι, δεν έκανε πλάκα. Τι δεν έκανε πλάκα. Για να τα ξεκαθαρίσω. Ξεκαθάρισα. Άνοιξε γραμμέ. Ανοίγουμε γραμμέ, είναι σχεδόν γεμάτο κέντρο. Απλά να πούμε, πάμε κατευθείαν στη 16η αγωνιστική την Κυριακή. Πού πα, στην Τρίπολη. Αστέρα Τρίπολη, πάω και 7,5 ώρα. Χι από εδώ μέχρι την Τρίπολη. 0-0 και όλα σου βλέπει. Ε. Χωρί γκολ. Θα βάλει ένα γκολ η Τρίπολη, θα σοφαρίσει ο Βαρέλα. Τσούμπα. Α, ο Βαρέλα. Ο Βαρέλα με κεφαλιά. Ο Άρης παίζει με τη Λαμία. 14 του Γενάρη. 0-0 και αυτό. Και αυτό 0-0. Ναι. Πάμε γραμμές να ακούσουμε τον κόσμο. Ναι. Να δούμε ποιο θα μας να δούμε τι. Έλα, φίλε, καλημέρα. Με τα χιόνια ασχολούνται στην Αθήνα. Ναι. Το πρώτο θέμα είναι τι γίνεται στου δρόμου και λογικά πράγματα. Δεν κάνουν κάκα οι παοξίδε πολύ. Γιατί? Θα γίνουν τα κόμματα. Σταλαχτίτε από το φόβο. Δεν κάνουν. Έχουν τον Ιβάν. Έχουν τον Ιβάν. Έχουν τον Ιβάν. Μάθαμε τον Ιβάν. Αφού έχουν συνέναντο πρόεδρο. Τι μόνο για τον Λουτσέσκο. Πάει ο λαός, ο Ιβάν τώρα. Ο Ιβάν καθαρίζει αυτά τα πράγματα. Ο προεδράρα. Πάει ο λαός, ο Ιβάν. Μα ποιο θα κλείσει τον πρίγκο, σαν να τον κλείσει να τον κρατήσει ο κόσμο ή ο Ιβάν. Ιβάν. Ποιο έχει τα ο Γιάννης. Γιάννης. Ποιος έχει τα φράγκα. Αυτό που έχει δίκιο. Αυτό που έχει δίκιο, ναι. Μάλιστα. Καλημέρα, φίλε. Ναι, φίλε. Έλα, καλημέρα, Μακεδονία μου. Μανούλα μου, έλα, να χαρώ εγώ. Σιχούλα. Δεν μου λες τώρα, Μανούλα μου. Έλα, Μανούλα μου. Τι έγινε τώρα, πήγανε στο Μητσοτάκι και του είπανε θα ψηφίσεις τις πρέσπες. Τον έχεις δει τη φάτσα, έχει ρε Κώστα. Έλα εδώ το Φράγκο Φραγκούλη τώρα που θέλει να γίνει νεοδημοκράτης, μόλις που τον να φύγουμε τις βέσπες να πούμε, ναι. Έτσι, έτσι, έτσι. Μανούλα μου, όλοι μαζί συνονοημένοι. ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία. Όλοι. Μανούλα μου. Όλοι μαζί. Πάει η Μακεδονία, Μανούλα μου. Να χαρώ, Μανούλα μου. Εγώ ήρθε η Μέρκελ. Πώς λέγεται τα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας και τη. Πώς φαίνεται τα καινούργια. Εγώ είμαι πολιτική, φίλε, τα έχουμε πει. Δεν ακούω. Είσαι πολιτική. Ναι, δεν ακούω. Πέσει καλά το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, φίλε. Κώστα, καταγγέλλω την πρωινή εκπομπή. Ναι, μάλιστα. Σμαράγδα, Βαραγιάννη και τέτοια. Γιατί, βγήκε ανακοίνωση της πολιτικής προστασίας για διαρροή μεθανίου στην περιοχή του γηπέδου της Τούμπας. Διαρροή μεθανίου. Διαρροή μεθανίου. Δεν το είπανε και τους καταγγέλλω, Νίκο. Γιατί, αγόρι μου, τι έγινε εκεί στην Τούμπα, δεν ξέρω, για πες. Πάνε τώρα φαρμάκι μέχρι το θεράπι κάτω, να δεις. Τι παίζει όμως. Τι προκάλεσε αυτή τη διαρροή. Έχει λίγο. Μια μικρή Νίκο μου, τι? Θεσσαλονίκη μου, έχει λίγο μια διαρροή τώρα. Έχει μια διαρροή μεθανίου λες. Μεθανίου. Ναι. Δεν υπάρχει Νίκο μου. Μπα, δεν νομίζω. Τώρα, φοβούνται το φορτούνι. Κάτσε να με πει και ο τι να φοβηθώ, το ποτένσε να φοβηθώ, όχι, να φοβηθώ. Ναι. Να σου πω ρε φίλε, τι φοβάται. Κάτσε φοβάται γιατί σαν μπάλα δεν βλέπει τίποτα. Είδε ότι τα 2-3 τον γκολ τα έκανε ο άλλος σέντρα μέτρα βάλτα να πούμε. Και σου λέει τώρα με αυτά τα χαφ που πάμε με το Βιερίνια που έχει φτάσει το πέος μέχρι τον Αστράγαλο από την κούραση και το Μάτος να πούμε στα πρόθυρα εμφράγματος. Ναι. Ο Πέλκας Μανούλα μου. Το μόνο που φοβάμαι είναι τα αργά τα ανακλαστικά. Μόνο αυτό φοβάμαι. Ανακλαστικά φοβάται αυτός. Τα αργά τα ανακλαστικά. Θα μετρήσεις τις λέξεις φοβάμαι και τις λέξεις financial fair play. Σήμερα πόσες λέξεις θα ακούσεις. Φοβάμαι. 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 Και φοβάμαι. Κανένας παουξής. Άκουσες κανένα παουξή να λέει φοβάμαι. Βλέπω κάτι στα λαμπίτες. Μια ερώτηση ποδοσφαιρική θέλω να σε κάνω. Θέλω να με βοηθήσεις. Πιστεύεις ότι θα παίξεις πιο γρήγορα ο ΠΑΟΚ τώρα με τη φυγή αυτού νου. Αφού λέει φοβάται λέει αυτός. Εδώ, όχι. Εγώ τι να φοβάμαι. Εγώ χάσω το πρωτάθλημα. Ναι. Με νοιάζει με να πιστεύω. Εγώ, θα πάρω, εγώ του κάνω μια ποδοσφαιρική ερώτηση τώρα του Κώστα. Ναι. Έχω μια εντύπωση Κώστα θα παίξει πιο γρήγορα ο ΠΑΟΚ. Θα παίξει γρήγορα. Ναι. Με τον Ακπόπ μέσα. Ο Ακπόπ φίλε. Ναι. Ο Ακπόπ φίλε. Μπορεί άμα δουλεύει. Άμα πάρει τον Μπέρκ δεν θα παίξει πιο γρήγορα. Ναι. Ναι. Αυτό λέμε. Ο Μπέρκ βέβαια εδώ μπορεί να καταστραφεί. Γιατί επειδή έχει τη φύση του όταν βλέπει χαφ ανύπαρκτα να κάνει μεγάλες διαδρομές, μπορεί να τον χάσουμε στα χαφ. Εδώ έχουμε πολλή ανάλυση να πούμε. Άστο, τώρα θα καταρθεί η ώρα. Να σου πω κάτι με αυτά τα λεφτά. Εγώ παίρνω και χαλάκι που έχουν οι μουσουλμάνοι για την προσευχή, ξέρεις. Φύγε βρε, φύγε βρε, Μαϊδάνε. Φύγε με το χαλάκι σου. Καλημέρα, να είσαι καλά. Πάμε επόμενο. Έλα φίλε. Θέλω και χαλάκι, κοίτα να δεις. Έλα φίλε. Καλημέρα, ρε. Ωχ, πού είσαι ρε ψυχούλαση. Καλό στον πέμπτο τη βαθμολογία. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Τι έγινε, βρήκε σασμάν να πούμε να άρχισε. Τελευταία φορά που πήρε ήταν 15 Δεκεμβρίου, να ξέρεις. Ναι. Άκουσε έμερα αυτό που λέει καλά. Ναι. Εάν υπήρχε κυβέρνηση Κούτρας, ναι. Πρωθυπουργός θα ήταν ο Ραπτόπουλος και αντιπρόεδρος κυβερνήσεως ο Κουλιανός. Ωχ, μαζί μας. Εντάξει. Εγώ είπα γλύτωσα. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε εκεί στην Αθήνα. Ναι. Τους έριξε 5 πόντους χιόνι. Ναι. Χαμός γίνεται. Φλόρι πάθανε ζημιά κάτω, ναι. Ρε, αδειάστατα σούπερ μάρκετ. Βάλανε όλοι αλυσίδες και χτυπάνε σαν ερπιτριοφόρα στην άσφαλτο. Ναι. Και γελάνε η Καστοριανή και η Φλόρινα μαζί σας, ρε.
Ρε τους φλόρους τους Αθηναίους. Ρε γατάκια, ρε γατάκια. Τώρα που θα δουν να παίρνει και ο Πάουκ το πρωτάθλημα να δεις τι φόβο θα έχουν. Αυτοί φοβούνται. Θα σου λέγα ναι. Τώρα τι θα πάρει. Ναι. Θα έχω δημόσιο βήμα. Δεν μου λες το χιόνι και είναι για σοφιά τώρα την τζαμπασοφιά που χτίζεται. Η τζαμπασοφιά. Αφού 20 εκατομμύρια επιδότηση από εδώ. Ναι. Δεν με αφήνεις να μιλήσω. Βεβαίως, βεβαίως κύριε μου. Τζαμπασοφιά για να τη χαρακτηρίσεις θα πρέπει να το τεκμηριώσεις. Έτσι, αφού πήρατε κάτι επιδοτήσεις, πήραν κάτι δεξιά. Αρχίστε να πάρετε από μένα. 20 ευρώ της περιφέρειας. Ναι. Τα 20 εκατομμύρια αυτά τα 20 εκατομμύρια της περιφέρειας εγώ... Αφορούν... Ναι. Άσε με να τελειώσω ρε χειροφρενάκια. Ναι, πάμε. Αφορούν την υπογειοποίηση εκτός γηπέδου. Άστα, τι ωραία που το βαφτίσαμε. Υπογειοποίηση το. Ακούς πως το βαφτίσαμε, Κωνσταντίνε. Υπογειοποίηση. Εσφαλιάρι γλύφτη. Λοιπόν, πάνε καθάρισε. Πάνε καθάρισε καμιά πάπια τώρα. Μα ζαλίσατε με αυτό το μαλλιά, τελειώνετε. Ναι. Τελειώνετε, ασχολούμαστε όλη μέρα με αυτό. Εμείς άλλη δουλειά δεν έχουμε. Εγώ πιστεύω ότι τη μεταγραφή θα τη χαλάσει το Μαρινάκι, να ξέρετε. Εγώ όταν σας λέω ότι είναι διαφορετικό να είσαι ΑΕΚ, δεν με καταλαβαίνετε. Βέβαια, είναι πολύ διαφορετικό, βέβαια. Είστε προσωπολάτρης. Ναι, αυτό εδώ ίσως να έχεις λίγο δίκιο σε αυτό το κομμάτι. Είμαστε λίγο. Μια πουνιά ο Γκαρσία στο ναι, είναι προσωπολάτρες είναι. Είναι, έχεις δίκιο. Και εδώ. Καλά κάνουνε. Ναι. Τα 2/3 τον κόλ τα έχει βάλει αυτό με 2,5 προσπάθειες. Εδώ κάνω τον Γκαρσία που έδινε την μπάλα από εδώ στα 5 μέτρα ήρωα. Για κάνουν αυτόν. Καλά κάνουν. Πετρούνια, εσύ είσαι ο Πετρούνια. Άσε τον Αλέφαντο, έλεγε ότι είναι έγκλημα να βγει πριν γύρω. Ο πρωθυπουργό στο Όπεν μιλάει. Βρε ο πρωθυπουργό μιλάει στο Όπεν. Πού θε να μιλήσει, τι πρωτάθλημα θέλετε. Να τη γουρούνα τον καμένο μαζί μα. Ρε τι να σε κάνω ρε. Ρε δυνάμωσε ο Πάου. Κάτσε να μιλήσει, κάτσε λίγο. Απάντησέ μου ρε. Ναι. Πώς γίνεται να συνδυάζεις αυτό που είπες στον Αλέφαντο ότι είναι έγκλημα να φύγει ο Πρίγιοβιτς και την επόμενη μέρα στο Μετρόπολης λες ότι δεν πειράζει μωρέ. Πώς θα την αφήσεις. Είναι έγκλημα αν φύγει ο Πρίγιοβιτς εάν δεν εξασφαλίσει ο Πάοκ 3 παιχνίδια. Ναι. Δώρο 9 βαθμούς από τον πρόεδρο στον προπονητή. Για μένα είναι έγκλημα αν φύγει ο Πρίγιοβιτς και ο Πάοκ. Άκουσε με λίγο, Νικόλα. Είναι έγκλημα αν φύγει ο Πρίγιοβιτς και ο Πάοκ μέσα σε 5 μέρες δεν ανακοινώσει εισάξιο παίχτη. Τότε θα είναι έγκλημα. Ο Πρίγιοβιτς θα φύγει και το πρωτάθλημα δεν θα το πάρει γατάκι πάλι. Α, πάλι, πάλι. Φύγερε, πάνε καθάρισε καμιά πάπια. Άιντε βρε, φύγε από εδώ. Φιλιά, την αγάπη μας. Μείον 20, έφαγαν τα 20 μιλιούνια και υπάρχει και σε εγκυλική έρευνα. Έτσι, τώρα, έτσι. Για υπογειοποίηση μας την είπε αυτά τα 20 περιφέρεια. Έτσι μπορεί να πάρει και ο Ιβάν από τον, πώς το λένε, τον Τζιτζικώστα. Α, περιφέρεια για υπογειοποίηση. Μπορεί να πάρει, Τούμπας. Ξέρω, επειδή το σχολείο έφυγε από εκεί, ναι. Για το σχολείο καμιά 20 εκατομμύρια. Ναι, ναι, γίνονται ναι, αυτά. Γίνονται. Είναι πασοκικές αυτές. Ναι. Το Μαρινάκι όταν έλεγα νωρίτερα εννοούσα την σύζυγό του, έτσι. Μπορεί να τη χαλάσει μεταγραφή. Άλλο να είναι εδώ Χαλκιδική με τα μαγιό, με τα έτσι, με τα γιουβέτσι και άλλο με τι μπουρκες κάτω. Τι χαλάει να στην πισίνα δηλαδή. Θα πρέπει να μην φαίνεται, να μην τη βλέπουν, να είναι μόνο σε κλειστό χώρο. Μονογαμική κι αυτή είναι, ναι. Σαν τον πρίγιο, ναι. Μην τη βλέπει κανείς. Για πάμε, για πάμε στα Κροατόπουλα, καλημέρα. Ναι, για να μάθετε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς όνα. Ναι. Η Ελλάδα είναι πρώτη στην Ευρώπη σε πληθυσμό γηδιών πάντως, να ξέρετε. Είμαστε πολύ δυνατοί στα γηδιά. Στα γηδιά. Καλημέρα, παιδιά. Καλώς όνα, καλώς όνα. Καλημέρα, καλή χρονιά. Αυτό που λέτε δεν πήγα πιο νωρίς. Ναι. Καλημέρα, Νίκο. Νίκο πάω από ταμεία. Γεια σου, Νικόλα, γεια σου, αγόρι μου. Κουλ της πήρα τις πάπιες από τον ομό. Α, μπράβο, τις καθάρισε πάπιες πολλές, τις ξύλωσε μια που είστε γειτονάκια εσείς. Εδώ χάλασε τα μάξι και δεν ήρθε στην Αρμίτα. Είναι παλίκαρος. Παλίκαρος είναι παλίκαρος, όντως. Ξέρεις από μεγάλη χαρά, ικανοποίηση, τρέλα ότι όλοι ασχολούνται με τον Πάου, τι θα γίνει με τον Πρίγκιβες, με τον Ράντα. Αυτό δείχνει πόσο δυνατός έχω γίνει, πόσο παλιός. Βρε, εμείς δεν φοβόμαστε, οι άλλοι φοβούνται. Οι άλλοι παρακαλάνε τώρα να φύγει, να κάνει ο εξής ο Ολυμπιακός, πρώτο θέμα ο Πρίγκιβες. Εγώ φοβάμαι. Όλοι οι παίχτες είναι αναλώσιμοι, ο Πάου είναι ένας. Όποιος ναι, δεν είναι, φεύγει, ναι, πολύ ρε, καλά ο Πάου. Συνεχίζει δυνατός. Ναι, να σου πω κάτι αυτό που λέει για χθες, γιατί είδα και λίγο την εκπομπή του με τον Καζαραφέ που έκανε με τον Αλέφαντο. Ναι. Που είπε ο κύριος Αλέφαντος ότι ο Πάοκ είναι ομαδούλα. Καλά, θα πει τώρα ο Αλέφαντος. Φίλε, τι να πει ο Αλέφαντος, ο παδός του Ολυμπιακού. Ο παδός του Ολυμπιακού και όχι μόνο. Εγώ του λέω, φίλε, πρωτάθλημα θα δεις του χρόνου τώρα και βλέπουμε. Πες μια πενταετία έτσι να τον τσικλήσει. Σε πέντε χρόνια θα δεις. Και βλέπουμε. Λέω, ο Πάοκ είναι ομαδούλα, λέει, και δεν μπορεί να αφήσει τον παίχτη. Όταν μια ομάδα σπάει τη ρήτρα,
δεν μπορεί να κάνει ομάδα τίποτα. Με τον είπα εγώ, δεν μου λε, πόσοι παίκτε πούλησε. Τι λέει, τι παίκτε ήταν, λέει. Ο Κούτρε, λέω, ο Σάμαρη. Να σε πω Κούτρε, εδώ είναι. Το Μιλιβόγιο τη μεσού περιόδου τον πούλησε 15. Τον Ιντέγε μεσού περιόδου τον πούλησε. Τον Ιντέγε που τον πούλησαν, με τον Ιντέγε έγινε χαμό. Ναι, σε παρακαλώ τώρα. Τον Μπάι τον πούλησαν. Δηλαδή σε στιγμέ πολιτικού θα λέτε. Κοιτάξτε, θα πάρετε το πρωτάθλημα εκεί πέρα και με τον Ακμπόπ να μην μιλάνε κάτω. Ναι, ναι, άμπραβο. Έχουμε και λερωμένη τη φωλιά του για κάτι ιστορίε. Δεν λέμε παραπάνω. Διπλό στην Τρίπολη. Και bye bye το πρωτάθλημα. Καλά, μας χάσει διπλό και χωρίς πρίγκιπες στην Κυριακή στην Τρίπολη. Κάρα και συνεχίζουμε. Το πονάνε θα κάνει πάταγο τη Δευτέρα, να ξέρεις. Ναι. Φύγε, τα λέμε Νικόλα. Μείον 12 Κοζάνη, μείον 19 Φλόρινα, μείον 13 Καστοριά. Τι λένε τα γατάκια, τα γατάκια στην Αθήνα. Εδώ, ωραία, καλά τα είπε ο Καστοριανός. Με 0 βαθμούς και λίγο χιονάκι. Καλημέρα. Γεια σου, παιδιά. Καλό βέβαια. Εμείς εδώ έχουμε ήλιο ζωηρό. Και από εδώ βλέπω τη βουνοκορφή του Ολύμπου. Και που τη βλέπεις τι γίνεται, κονομάει η πιερία από τον Όλυμπο, καλά Φράγκο. Λέω, εάν ο Όλυμπος ήταν να πούμε στο Βέλγιο, θα είχα χεστεί στο Τάλιρο. Και που έχετε σίγουρο τον Όλυμπο και τον βλέπετε τι έγινε, που χάνουν οι αρκούδες εκεί πέρα, τρόφα στο λάδο. Βρε άχρηστοι είστε. Έχεις δίκιο. Ο Δήμος εκεί, η πιερία, κονομάτης, άχρηστοι είστε. Όχι, δεν είναι. Έδωσε μια Ιαπωνική. Κοιτάξτε, δεν ξέρεις κάποια πράγματα. Είδαμε, έδωσε μια Ιαπωνική εταιρεία στον Παπαδόπουλο για 40 χρόνια να έχει την εκμετάλλευση. Να κάνει από τον Όλυμπο Τελεφερίκ μέχρι κάτω. Βρε, και πρέπει να έρθει ο ξένος να κάνει Τελεφερίκ, βρε άχρηστη. Δεν μπορούμε να κάνουμε τον Όλυμπο. Εδώ αρνήθηκε. Ακόμα πηδάει ο Δία στην Ήρα και παίρνετε μάτι ρε, οπισθοχωρημένοι να πούμε τύποι. Αρνήθηκε. Λοιπόν, άλλο ήθελα να πω. Αρνήθηκε, μπορεί να μην είχε κονόμα, γι' αυτό αρνήθηκε. Λοιπόν, Νίκο. Άμα καμιά καλή. Έλα, έλα Κυρκώστα, εδώ είμαι, ναι. Άχρηστη τον Όλυμπο και Όλυμπος και Όλυμπος, άχρηστη. Αναφέρθηκε στο Δημόπουλο. Ναι, Χρήστο. Ο Δημόπουλος τον έκανε προσφορά, ο ΠΑΟ 5 εκατομμύρια. Ναι. Τον κάνει προσφορά ο Παναθηναϊκός 30. Ναι. Και. Λέει στους υπευθύνους, δώσε μου 10 να μείνω. Ποιος το είπε αυτό? Ο Δημόπουλος. Ο Δημόπουλος το είπε αυτό. Δεν το κατηγορεί κανένα στον άκου, κύριε Κώστα. Εγώ μιλάω για το τελικό, ας έφευγε μετά το τέλος. Κύριε Κώστα, και εγώ έχω ένσταση, θα μπορούσε να παίξει το τελικό και να φύγει. Έτσι, παίξε το τελικό. Η μέρα του τελικού ήταν η τελευταία μέρα προθεσμίας. Α, ναι, μάλιστα. Λοιπόν, τι προθεσμία? Πάει υπογράφει στον Παναθηναϊκό και πάει στο ξενοδοχείο και λέει εγώ υπέγραψα τη μεγάλη διαφορά, ναι, αλλά ήρθα να παίξω στον τελικό. Ποιος δεν τον άφησε? Ο Κασιμάτης τον έβλεψε με τις κλωτιές. Μάλιστα. Κάτσε εσύ, θα βάλει παίχτη που είναι ήδη σε άλλη ομάδα. Γιατί? Κάτσε, είμαι εγώ εδώ πέρα, ρε. Γιατί να πάρει τον τάμπλ, γιατί? Για να μην πάρω τον τάμπλ. Γιατί η πλευρά του Δημόπουλου λέει η κουφάλα ο Κασιμάτης, ο συγχωρεμένος. Ναι, ναι, ναι. Θέλει να πάρει τον τάμπλ, λέει. Κάτσε να δούμε πώς τον τρυπήσουμε. Πρε το Πασόκ τα χώρισε, Λάρισα πάω. Κάιτε τώρα με τον Δημόπουλο. Κάτσε να δούμε πώς θα τον τρυπήσουμε τώρα. Κυρκώστα, να σε καλά, γόρι μου. Να ακούσουμε και την πλευρά του Δημόδοκου. Του Δημόπουλου. Την πλευρά του Κυρκώστα ακούσαμε. Του Δημόπουλου δεν έχει πει ποτέ Δημόπουλο. Αυτό λέει όμως το off the record ο Χρήστος Ροδημός. Τι έχει πει? Ότι ήθελα να παίξω και μου είπε όχι. Καλά, αφού έχεις υπογράψει άλλη ομάδα. Και τι έχει? Επιτρέπεται. Γιατί? Έλα ρε φίλε τώρα. Τι να υπογράψεις? Έχεις υπογράψει άλλη ομάδα. Κρατάω από κάτω το χαρτί, παίζω, κερδίζω, χάλω και την άλλη μέρα με ανακοινώνω ο Παναθηναϊκός. Καλημέρα. Κασιμάτης. Καλημέρα. Έλα φίλε. Έλα, να κάνω μια ερώτηση. Το τρένο που λέγεται ΠΑΟΚ προχωράει. Για να πάθει να φύγει το τρένο από τις Ράγες, τι πρέπει να γίνει? Τι πρέπει να γίνει. Να πάθει ο οδηγός κάτι, να τα αφήσει ανεξέλεκτο. Ο οδηγός είναι, ρε παιδιά, στο τιμόνι, ρε παιδιά. Ναι, είναι, όντως. Ο Σαββίδης είναι στο τιμόνι. Ποιος πρίγεμε, ρε παιδιά. Τι λέτε τώρα, ρε. Θα αφήσει ο Σαββίδης τώρα, εξαρτάται από τον πρίγεμε, αν θα πάρουμε το πρωτάθλημα. Τι θες να μου πεις, ρε παιδιά. Θέλω να πει ότι ο οδηγός είναι στο τιμόνι του, τελείωσε. Ναι, το τρένο πάει. Ωραία, πάνε με τον Ακμπομπ και τον Μπέλκα. Με 50-50 διαιτησία και πάρτο, ρε. Έχεις τον οδηγό στο τιμόνι. Ο στόχος σου είναι το πρωτάθλημα, πάει για το πρωτάθλημα. Ποιος πρίγκιπης, ρε παιδιά, τώρα. Ξέρεις τι λέει αυτός. Ο πρίγκιπης, ποιος τον έκανε μάγκα. Καλά λέει ο φίλος. Καλά λέει, φίλε. Ποιος τον έκανε μάγκα τον πρίγκιπη? Καλά λέει. Εσφού είπαμε, ο πρόεδρος. Θα πάω στην Ξάνθη, θα κανονίσει ο πρόεδρος. Θα πάω στα Γιάννενα, θα κανονίσει ο πρόεδρος. Θα πάω στη Λάρισα να κανονίσω πρόεδρο και εσύ θα μου κάνεις Μουρίνιο το προπονητή. Πάλι με τον Λουτσέσκο αγώνα. Καλά λέει. Α, καλά λέει τώρα όπως σε βολεύει. Βέβαια. Αυτό που λέει, κάτι άλλο. Άμα φύγει πρώτος ο κόκκινος, τι θα κάνεις? Αυτό θέλω να μου πεις. Άμα.
Άμα φύγει πρώτος ο κόκκινος, τι θα κάνεις? Άμα φύγει, πού να πάει? Όπως στον άλλο κόσμο. Με χτύπα ξύλο ρε τον άνθρωπο πρωί. Ναι, χτύπα ξύλο ρε παιδί, μετά τι θα κάνεις εσύ ρε παιδί. Κοίταξε, στατιστικά ο κόκκινος θα φύγει πρώτος, αλλά η λογική λέει ότι... Άκου να δεις. Αυτά που έχει πει και φάει ο κόκκινος. Ναι. Ναι, αλλά σε αυτά δεν έχει σειρά. Δεν έχει στατιστικά. Εδώ φύγανε αθληταράδες ποδοσφαιριστές και ζει ο Βοσκόπουλος 79 χρονών με μισό πνευμόν. Άστα, μην τα λες τώρα να φύγει ο κόκκινος, μην με βρει κανένας γλυκόλακας και φύγω. Τι ερώτημα έχει στο μυαλό, εσύ τι θα κάνεις? Τι θα κάνει, δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα κάνει κάτι. Θα κάνει κάκα ή όχι? Όχι, ρε φίλε. Κάνω κάκα. Όχι, ρε εσύ. Το Γρηγόρη, ρε φίλε, πλάκα με κάνει. Αν φύγει ο κόκκινος, κάνω κάκα. Α φύγει. Α πεθάνει αυτό και έχω εγώ να κάνω. Τι πράγμα. Λοιπόν, φύγε, φύγε. Καλημέρα, επόμενο. Καλημέρα. Έλα, Κωστή, πάρτονα. Έλα, φίλε. Έλα, Κωστή. Μάλιστα. Ρε τα χρήματα παράδες είναι, ρε γάματα. Ο Λουτσέσκο ήρθε εδώ, έφαγε ψωμί, γάμο, το τίποτα δεν κάνει, ρε. Αυτός θέλει τα σκουπίδια. Μη βρίζεις, μόνο μη βρίζεις, μη βρίζεις. Όχι, παράδες λέω, χρήματα. Ναι. Έφαγε χρήμα πολύ. Και δεν πρόσφερε, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, ξάδε, έκανε δουλειά. Όχι, πρόσφερε. Να τρώει. Άκου, πρόσφερε. Πρόσφερε. Τι πρόσφερε? Στην άμυνα, όταν κάνει ο ΠΑΟΚ, όταν αμήνεται, είναι πολύ καλό στο να στείνει την άμυνά του. Από εκεί και πέρα, έτσι, όταν πάρει ο ΠΑΟΚ την μπάλα μπροστά, ανάθεμά με αν έχει κάνει τακτική, με την μπάλα, χωρίς την μπάλα κτλ. Ανάθεμά με. Φαγωθήκατε. Ανάθεμά με. Φαγωθήκατε. Ανάθεμά με. Ακούει και ο άλλος όπου δεν έχει δει κανένα παιχνίδι τώρα εδώ από τον καθένα. Αυτός δεν έχει δει. Δεν τα βλέπει τα μάτια. Σέντρα. Σέντρα. Εγώ βάζω στίγμα. Δεν βλέπει μάτια. Αυτός τώρα εδώ δεν έχει δει παιχνίδια. Εσένα ακούει μόνο. Είδα δύο κομπίνες στα στημένα που μου αρέσαν. Φύγε με σύγχυση σε μένα τώρα. Άιντε καλημέρα, επόμενο. Δεν έχει δει μπάλα αυτό. Να ξέρεις, εσένα ακούει. Τέλος πάντων. Και αύριο που θα βγει πάλι, ναι, ρώτα τον, έχεις κανένα παιχνίδι? Όχι, σέντρα, θα σου πει. Σέντρα, καλημέρα, σέντρα, ναι. Σέντρα, σέντρα, σέντρα. Τράβα σέντρα τώρα στον άκουπομπλά μου. Σαμάτα, ναι, σαμάτα. Σαμάτα, ρε. Να. Έλα, φίλε. Εγώ είμαι. Ναι, εσύ που λες σαμάτα, ναι. Άντε ρε Ραπτόπουλε, πάτα λίγο φρένο. Τίποτα, δεν έχει φρένο, μόνο γκάζι σήμερα τσίτα. Με σκάσατε, εγώ Αριανός είμαι, θα μιλήσω τώρα για τον ΠΑΟΚ. Ρε, είναι δυνατόν να είναι κάποιο τόσο άσχετο με τον ποδόσφαιρο? Για δεν είναι μέσα. Θέμα που φεύγει ο Πρίγκιβιτς από τον ΠΑΟΚ. Είναι. Έχουν δει κάποια τελειώματα που έχει κάνει ο Πρίγκιβιτς? Έχει σέντερ φορ στην Ελλάδα να κάνει αυτά τα τελειώματα? Μέσα σε εμάς το Βικελίδης, μέσα στη Λιβαδιά, με την ΑΕΚ. Ποιος θα κάνει για τελειώματα στον ΠΑΟΚ? Είναι θέμα, φίλε, μαζί σου είμαι. Απλά δεν σταματάει η ζωή εδώ. Αυτό λέω εγώ. Δεν σταματάει η ζωή. Είναι εδώ. Θέμα. Το θέμα είναι πώς αντιδράσει, ναι, ο ΠΑΟΚ. Φίλε. Είναι τεράστιο θέμα. Είναι. Το κάκα του ΠΑΟΚ έχει γίνει σταλαγμίτης και σταλαγτήτης. Ας το λέω εγώ, Άρια, ναι. Το κάκα του ΠΑΟΞΙ έγινε σταλακτήτης. Φαγώθηκες, βρε, φαγώθηκες. Σταλακτήτης. Ας μου ανακοινώσει εμένα αύριο τον Πέρκα, θα σου έλεγα τι μου έχει γίνει ο σταλακτήτης. Αν θες τώρα να ανακοινώσει, να δω τους σταλακτήτης. Εκεί έχω το τράβο στην Τρίπολη τώρα και στην Πάτρα με τον Παλαιστή του MMA. Ο Τσούμπα, τον Τσούμπα του Φωτοκουστά. Τσούμπα μ' αρέσει. Ο Τσούμπα μ' αρέσει. Ο Τσούμπα. Δεν με τον Τσούμπα θα πάω. Ο Τσούμπα εμένα μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Και πιστεύω ότι θα δώσει μπάλα. Ναι, και εγώ το πιστεύω. Γιατί έχετε υποτιμημένο τον Τσούμπα. Σ' άκουγα και χθες που το έλεγες. Δεν τον έχουμε υποτιμημένο, αλλά γίνεται να βγει ο Πρίγκοβιτς για να πει ο Τσούμπα? Δεν γίνεται, ρε Κωνσταντίνε. Δεν γίνεται, ρε Κωνσταντίνε. Κάποια μάτς έπρεπε να πάρει περισσότερο συμμετοχή. Ας έπαιρνε λίγο χρόνο παραπάνω, αλλά αφού εφόσον βγει τον Πρίγκοβιτς, δεν παίζει ο Τσούμπα. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν είπα να βγει, αλλά και να παίξει. Ναι. Δεν είπα αυτό. Ναι. Σ' άκουγα χθες που το έλεγες με τον Γρηγόρη κάποια στιγμή. Λες, γιατί δεν τον έβαλα. Πού να τον βάλω? Αφού έχω το άλλο, το θηρίο. Τα βάζει όλα τα μάτς. Άλλο λέω. Εσύ είπε να τον έβαζε λίγο παραπάνω. Αυτό, εντάξει. Πήρατε τον Καρέλη, ναι, να μου κάνετε τον Καρέλη τώρα, να μου τον κάνετε από την, πώς το λένε, την Καλύμπρα, να μου τον ισιώσετε. Ισιώνει το, ο Καρέλη. Το σασί. Ισιώνει ο Καρέλη. Το σασί από κάτω, ναι. Ξέρε. Βρήκε το σασί πολύ, λέει. Πάει, βρήκε από κάτω. Καλημέρα. Μάλιστα. Γεια σας, παιδιά. Καλώς το. Καλώς ο να. Καλημέρα. Καλώς ο, καλημέρα. Ήθελα και εγώ να μιλήσω για το θέμα Δημόπουλο, επειδή τόσα έχουν υποθεί. Πρόσφατα μια εκπομπή στα κανάλια της Κοσμοτέ έδειξε το ρεπορτάζ για το πρωτάθλημα που είχε πάρει ο ΠΑΟΚ το 1985. Ναι. Και εκεί μιλάει ο Χρήστος Δημόπουλος, ο ίδιος, μιλάνε και συμπαίκτες του, ο Κωστίκος, ο Πάπριτσα και αυτά, αλλά όχι εμπεριστατωμένα, όχι με άποψη, μιλάνε γενικά. Και λέει ο άνθρωπος ότι 1η Ιουλίου εγώ υπέγραψα στον Παναθηναϊκό, πήρα 21 εκατομμύρια, ο ΠΑΟΚ μου έδινε 7, η τελευταία του πρόταση ήταν 12 και ζήτησα να παίξω, γιατί τυπικά στο τελικό με τη Λάρισα ήμουν ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ.
και οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ με απέκλεισαν από την αποστολή. Ναι. Το λέω καθαρά ο άνθρωπος. Άρα, ακούσουμε την πλευρά του Δημόπουλου. Ναι, 21 του δώσε ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ του δίνει 12. Ναι. Έτσι. Και σου λέει, εγώ θα πάω στα 20. Θα κάτσει στα... Εντάξει, οκ, αυτό δε, οκ. Και μετά λέει, την ανέβασε στα 12, δεν μπορούσα τα λεφτά του. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό και άλλο γιατί στον τελικό δεν έπαιξε και για μένα ήταν μεγάλη απώλεια. Πάρα πολύ μεγάλη απώλεια. Θα έκανε εγώ το Δημόπουλο απώλεια, το θεωρώ αλλά... μεγαλύτερο σέντερφορ από τον Πρίγιο. Φοράκλα μεγάλη, άσο φωνιά. Για φωνιάς. Μένα ο μεγαλύτερο φόρ που πέρασε από τον ΠΑΟΚ είναι ο Δημόπουλο ναι. Και το δίδυμο με τον Κωστίκο δεν θα ξαναβγεί. Ναι. Για ναι. Μένα. Ναι. Εντάξει, άμα βγάλετε ξανά το Δημόπουλο. Θα το δούμε, η ιστορία θα κρίνει. Κρυγίζει ο άνθρωπο, δεν έχει πει τίποτα άλλο. Σεντερφοράρε και ίδιο. Άλλα χαρακτηριστικά, ένα άλλο. Να σε καλά, φίλε. Μπορούσε να παίξει και εξτρέψει 4-3-3 ο Δημόπουλο. Ήταν πιο σταχμίνη, πιο μπουκαδόρο. Σήκωνε την τούπα ο Δημόπουλος με τον Κωστικό. Τώρα τι να σηκώθει ο άλλος. Εντάξει, με τον Πρίγιο σηκώνεται. Αλλά... Εντάξει, σηκώνεται. Λοιπόν, Σμαράγδα Μασάκου, θα σηκωθούμε εμείς για να έρθει εδώ να μας δώσει ενημέρωση για τα αθλητικά δρόμενα. Θα επιστρέψουμε πάντοτε με γραμμούλες μέχρι και τις 10. Rap and cool, φίλες και φίλοι, και με καζαμπάκα στα πλήκτρα για ακόμα ένα ημιωράκι. Πάμε. Ψάχνουμε και ένα σκυλάκι, έτσι, αν το βρει κάποιος. Υπάρχει ανάρτηση στο προφίλ του Μετρόπολη στο Facebook. Ένα σκυλάκι τσόου τσόου, ζιζέλ λέγεται, θηλυκό είναι. Όποιος το βρει έχει και αμοιβή. Στην Ευκαρπία χάθηκε. Άμα χάθηκε στην Ευκαρπία, πάει, τελείωσε. Στο φούρνο κανένας δροσοπόντιο. Μη βρε Κωστή μου, μη βρε, γονιμο, μπορεί να το βρούμε. Δεν ξέρεις τι γίνεται καμιά φορά. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές. Προτιμώ να βρω σκυλάκι παρά ηλικιωμένο. Προτιμάς να βρεις σκυλάκι. Ηλικιωμένο, τι ηλικιωμένο, πόσο. Να έχει χαθεί. Ναι, ο ηλικιωμένος πόσο να είναι, 80. 80, ναι. Ναι. Το σκυλάκι λες έχει να δώσει. Πιο πολλά συναισθήματα. Ο χαμένος. Το σκυλάκι δεν είναι πάρα πολλά συναισθήματα. Όποιοι δεν έχουν δεν το γνωρίζουν. Ο άλλος μπελάστα είναι. Μπελάστα είναι. Ναι. Ναι, αλλά ψυχούλα και ο άλλος ψυχούλα και το σκυλάκι. Άμα ήταν Πασόκ δεν είναι ψυχούλα. Α, ναι, εντάξει, το ξέχασα αυτό. Κωνσταντίνε, συγγνώμη, έτσι, συγγνώμη, φιλαράκι μου. Ερωτικό σκάνδαλο με βράνιες. Ο Βράνιες είναι λίγο ανακατοσούρα. Τι έκανε ο Βράνιες. Έσελε μηνύματα σε γυναίκα του Ντούσκο Τόσιτς. Ποιος είναι ο Ντούσκο Τόσιτς. Ένας παίχτης που... Είναι συμπαίκτης του. Όχι, παίζει στην Κίνα, στην Γκουαντζού. Ωραία, και τι θέλει τώρα. Και όσο έλειπε αυτό στην Γκουαντζού, ο Βράνιες έκανε καμάκι καλά στη γυναίκα έκανε. Του. Άμα δεν ήταν γυναίκα συμπαίκτη του ή φίλου του, καλά έκανε. Όχι, και αυτός ήταν στην Κίνα, αλλά τον... Ράλος έλεγω. Ναι. Ήταν φίλος του. Όχι. Ήταν συμπαίκτης του. Όχι. Καλά εξηγήθηκε. Καλά εξηγήθηκε. Ναι, αλλά για το ρωτήσεις. Κατάλαβε ο άλλος. Ναι, άμα έστειλε μήνυμα, κάποιο δικαίωμα έδωσε και το άλλο η κοπέλα. Καλά, τη βλέπω την κοπέλα, δεν είναι και. Το βλέπεις εδώ το κορίτσι, δεν είναι και. Δεν υπάρχει ηθικό τέλμα εδώ. Ρε. Δεν υπάρχει, ναι. Είναι φίλος του. Δεν είναι φίλος. Κουμπάρος του. Ναι, ναι. Συγγενής του. Όχι. Όχι. Ναι. Μονητός του. Ναι. Όχι. Συμπαίκτης του. Όχι. Καλά έκανε και έστειλε το μήνυμα. Άιντε τώρα από εκεί. Δεν έστειλε ένα, έστειλε πολλά. 200 να έστειλε. Δεν υπάρχει. Άρα είμαστε με βράνιες εδώ. 100%. 100% στο βράνιες. Πάμε καλύτερα. Άμα ήταν συμπαίκτης του. Ναι, ναι, ναι. Ή φίλος του. Είναι ο κολλητός του. Ναι, ναι. Τόσες γυναίκες έχει του φίλου, θα πας να κάνεις. Σωστά, μάλλον. Σωστά. Καλημέρα, μπράβο, ναι. Κωστή. Ρίξε για τον Πινελί και για να. Τώρα δεν είναι είπα, παρά. Δεν το είπα. Δεν το είπε, μα κάκα. Μα. Έλα, φίλε, καλημέρα. Δεν το είπα. Δεν σε προλαβαίνει. Δεν με προλαβαίνει, αλλά ξέρω να κόψω εγώ. Ναι, πότε, ναι, πρατή. Σήμερα είσαι με το ισοτονικό αυτό, άσε. Λύσαξες με το ισοτονικό. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλώς τον. Έχω Σαββίδη στο τιμόνι. Πέρυσι που τον είχα στη Σέλα. Πάνω. Στο τιμόνι τον είχες και πέσει, γι' αυτό και έγινε και αυτό που έγινε. Για να ακούσουμε. Ναι. Στο τιμόνι τον είχες, γι' αυτό και έγινε ό,τι έγινε. Ας μάθουν μερικοί και ας δουν λίγο τα πράγματα πιο καθαρά. Και αν είχες και Ουάρτα πέρυσι, το παίρνες στο πρωτάθλημα. Έτσι. Ας θα δουν λίγο τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Δηλαδή λες ότι ο Πάουκ αν είχε πέρσι τον Ουάρτα. Ναι, θα ήταν μια μονάδα που θα πρόσφερνε. Ναι, τον περσινό Ουάρτα, ναι. Ναι. Αφού πάλι ο Τουσάρο πιο πολλού λάθο μάζεσαι από την άκρη, φίλε. Το θέμα δεν ήταν στο χορτάρι πέρσι. Τι μα λε τώρα. Δεν ήταν στο χορτάρι. Το πού ήταν. Γύρω, δεν το θυμάσαι. Τι δεν το θυμάμαι. Ήταν έτοιμοι να φάνε τον Λουτσέσκου. Ναι, οκ. Okay. Και η διαφορά ήταν στου μείον 1-2. Και με χωρί Ουάρδα την πέρασε να εκβαθμολογικά. Έξω δεν κρίθηκε στα δικαστήρια και σε αυτά. Άστα αυτά τώρα. Νικολάκη, για άλλο πράγμα σε πειρά. Για πε. Την Παρασκευή έχουμε το κοπί τη πίτα στο Κατζινάκο εκεί. Και σε προσκαλούμε να μα κάνει την τιμή. Φαφό. Γιατί απευθυνθήκαμε στον κόκκινο, ναι. Αλλά ήταν πολύ ακριβώς, δεν έρχεται. Είναι πολλά τα λεφτά και. Τι πράγμα είσαι. Θα έρθω ρε παιδιά, απλά να πάρω το κομμάτι να το φάω τουλάχιστον. Έτσι, ναι. Ένα κομματάκι κοπί τη πίτα. Εσύ λίγα παίρνει. Δεν παίρνω τίποτα εγώ. Εντάξει, δεν παίρνω τίποτα. Δεν είσαι. Βρε, δεν παίρνω τίποτα. Θα έρθω να πιω και μια μπυρίτσα εκεί με το κουμπαράκι μου. Εντάξει, και τέλειω ιστορία.
δικό μας παιδί σε ναι, αφού είμαστε παιδί της αγοράς, παιδί μου, ναι. Έτσι, ναι. Έτσι. Άντε να χαρώ εγώ. Τα λέμε, ναι. Ναι, Μανούλα μου, να χαρώ εγώ. Θα είσαι Κωνσταντίνε, εσύ, σε κοπή την πίτα. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνεις. Μαζί να πάμε. Κάτσε, φίλε, θα κάνω Τετάρτη, Πέμπτη, 10, 12 εκπομπή. Ναι. Θα κάνω Δευτέρα Λαϊκό Δικαστήριο. Ναι. Μια Παρασκευή δεν πάω εγώ να βγω με ένα φίλο μου. Σωστά. Τι απρέπει και την κοπή τυπίτα, πάει να κάνει έρωτα ο κοντός, θα πούμε. Κερδίζει τίποτα όποιος κερδίσει το κοπή τυπίτα το φλουρί. Μπορεί να μου δώσει ένα δέλερ. Πού να δώσει. Το φλουρί, ξέρω εγώ, ναι. Μια pay safe, κάτι. Πρέπει κάτι να δώσει. Κάτι να δώσει, μια pay safe. Ναι, δεν ξέρω τι. Ναι. Καλημέρα. Ναι. Έλα, φίλε, καλημέρα εσείς, έλα. Καλημέρα. Καλώς. Βαρύς. Γεια σου Κουλιανέ, γεια σου Ραπτόπουλε, την καλημέρα μου πήρα να πω και σε εσάς και σε αυτούς που ακούνε το σταθμό. Στεναχωρεμένος ρε φίλε, θλιμμένος. Μια χαρά είναι ο παλίκαρος. Κάτσε να ακούσουμε. Τι να ακούσεις ρε Ραπτόπουλε, πάω και είμαι. Μια χαρά και τι πάω και είμαι, μια χαρά είσαι. 13 νίκες έχω. 13 σε 14, ναι. Και μια ισοπαλία. Ναι. Αισθάνομαι πολύ καλά, φεύγει φυσικά το πιστόλι το καλό. Τι να κάνουμε, ήρθε ο μουσουλμάνος, τάσταξε. Οι μουσουλμάνοι έχουν πολλά λεφτά. Ας φύγει, δεν κολλάω εκεί. Κοινικό τον ακούω τον φίλο. Κάτσε να τον ακούω, ρεαλιστής. Ωραίος, ναι. Back half θέλω. Μαζί είμαστε. 33 και στο κοντέρ, ακούει Ραπτόπουλο. Back half, ναι, μαζί σου είμαι αδερφέ. Back half θέλω. Και εγώ μαζί σου ήμουν χθες πότε Κλεισταβόνας έπαιξα. Χάσαμε, τι να κάνουμε. Για τον Τέλα. Τι να κάνουμε, πέσε. Πόσο, 2-1. Ας πάρουμε ασχή δύο διπλή ευκαιρία. Πολύ ξύλο έπεσε. Έπεσε πολύ ξύλο και έπεσε και με 10 η τον Τέλα. Ποια πολύ τον Τέλα τώρα και οι άλλοι. Πολύ ξύλο. Το έβλεπα και εγώ το μάτσα, αλλά είναι τα χάρια. Τι να κάνουμε τώρα. Είναι τα χάρια. Λασπάλμας δεν έχασε. Ναι, εντάξει, το τσιμπήσαμε έστω και στο χειδίο, αλλά τι να κάνουμε, ρε Παουξί. Αυτά συμβαίνουν στο κουμάρι. Να σε καλά, ωραίο. Τι μπρουτάλ τύπο μ' αρέσει. Ναι. Σου λέω αυτά που θέλω να σου πω. Καλημέρα, μπαμπά, γεια σα. Ναι. Πάμε, γραμμούλε. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώ ήρθατε. Σκαλοπάτου Βιτόλο. Ναι. Καλή χρονιά, με υγεία έρχομαι. Καλώ το σκαλοπατάκι, ρε. Φωνή πολιτή έχει αυτό. Έχει. Ναι. Αυτό είναι ζυζάνιο, ακούγεται. Αλλά για πάμε, έλα. Σκαλοπάτι. Ναι. Όσον αφορά για τον φόβο του ΠΑΟΚ, δεν αφορά τον Πρίγιοβιτς, αν και αγωνιστικά είναι. Αφορά την εικόνα του ΠΑΟΚ, άμπραβο. Αφορά την εικόνα και άντε, αφορά μπράβο. Την οθρότητα στη διοίκηση του ΠΑΟΚ. Α, την οθρότητα λέει, όχι την εικόνα, μην το βάζεις σε κουβέντες. Ανοθρότητα. Ναι. Όσον αφορά την ταχύτητα στη λήψη αποφάσεων. Άμπραβο. Δεν μπορώ να περιμένω εγώ Χριστούγεννα για άλλους, όταν εγώ για μένα είναι 8 Ιανουαρίου, να περιμένω τελευταία στιγμή τις αποφάσεις. Όταν υπάρχουν αγώνες για να ολοκληρώσω το όνειρο μετά από 33 χρόνια. Ναι. Αυτός είναι ο μοναδικός μου φόβος. Ναι, ρε φίλε. Αλλά θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το μαξιλαράκι τον τελευταίο 1,5 χρόνο του Ιβάν Σαββίδη είναι ίδιος ο Λουτσέσκου, που εγώ θα συμφωνήσω με τον Κωστή ότι δεν είναι coach, δεν ξέρει να παίζει το 4-4-2, δεν είναι ευέλικτος, όμως είναι προπονητής παύλα ψυχολόγος, ναι. Κρατάει τα αποδυτήρια balance, και την ομάδα balance, και έχει δώσει μεγάλο μαξιλαράκι ασφαλείας στο Σαββίδη. Τέτοιο ώστε να έρχεται μια άλλη Ιτιχάντ να κάνει την πρόταση των 10 εκατομμυρίων και να δίνεται 48 ώρες άδεια στον Πρίγιοβιτς για να πάει στα Εμιράτα και να γυρίσει. Mm, περιμένουμε ναι. Λοιπόν. Άρα η ζυγαριά, γιατί πολύ ωραία τα είπε Σκαλοπάτι, ναι. Γέρνει πολύ κατά του Λουτσέσκου, έτσι, γιατί κάνει πολλούς ρόλους. Σε αυτό παίρνει 10 με άριστα. Ναι. Προς το κοουτσάρισμα να συζητήσουμε όλα αυτά που συζητάει ο Κωστής, ναι. Και έχει απόλυτο δίκιο κατά τη διάρκεια του αγώνα. Ναι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εδώ τώρα μετράνε τα αντανακλαστικά της διοίκησης, που αναλόγως με το τι απόφαση θα πάρει ο Πρίγιος, ακόμα και να φύγει, θα πρέπει να φέρει δύο παίχτες. Έναν center forest όπως τον θέλουμε και ένα half ή back half, χαρακτηρίζεται το όπως θέλετε. Ένα half και ένα back, και ένα back, άλλο και back αν μπορεί. Ναι. Όπως θέλει αυτήν ο παίχτης. Ναι. Αυτό έχω να πω. Ωραίος, σκαλοπάτι μου άρεσες, ωραίος ήταν. Λεστός, είχε αρχή, μέση, τέλος ο λόγος. Ναι, γιόλ μεζέδες ρε. Επιχειρηματολόγησε, ωραίος. Πάμε, καλημέρα παιδιά. Μάλιστα. Καλή σου μέρα. Καλημέρα φίλε, φωνή. Καλημέρα, ωραία. Άλλη φωνή εγώ μεγάλη. Νομίζω με 12 εκατομμύρια ευρώ, ναι. Τα 10 και 2 μπορείς ναι. Να χτίσεις άνετα. Για την ακρίβεια φίλε είναι 9 και 1,8, είναι 10,8, για την ακρίβεια έτσι. Ναι, γιατί ένα παίρνει ηλέγγυα. Έτσι, ναι, εντάξει, 5 πάνω, 5 κάτω. Τώρα, εντάξει, ναι, όχι, okay, απλά για να μας ακριβολόγει λίγο, ναι. Είμαστε μεγάλη ομάδα, ναι. Έχουμε λαό. Με τα λεφτά αυτά και με κατάλληλες κινήσεις, αφού ευχαριστήσουμε αυτό το παλικάρι που μας τάφερε. Και θα τον καλέσουμε στη φιέστα του πρωταθλήματος το καλοκαίρι. Α, το πεις πολύ τέλος. Η ομάδα συνεχίζει, ναι, η ομάδα συνεχίζει και θα κάνει τις σωστές κινήσεις. Θα κάνει 2-3 μεταγραφές σωστές
και θα γίνει ακόμα καλύτερη και θα το χρωστάμε σε αυτόν τον άνθρωπο, σε αυτό το παιδί εκεί. Και πιστεύω κάποια στιγμή θα επανέλθει αυτός, γιατί εκεί κάτω στην Αραπιά δεν είναι. Δεν βλέπω φόβο, Κωνσταντίνε μου, από τον ΠΑΟΚ. Ναι. Πού να επανέλθει, φίλε. Δεν υπάρχει. Δεν βλέπω φόβο, Κωνσταντίνε μου. Πού να επανέλθει, φίλε. Πού να επανέλθει. Θα επανέλθει κάποια στιγμή. Αυτά πρέπει να τα κόψετε, φίλε. Άκου εδώ. Εδώ συμφωνώ με Κωστή. Εδώ συμφωνώ με Κωστή. Αυτά πρέπει να τα κόψετε. Τι να επανέλθει στα 33 του πρίγου, εσύ να το κάνει. Δεν εννοώ αγωνιστικά. Να επανέλθει, τι να τον βάλει. Όχι, φίλε. Θα τον δώσει, να πούμε, μεροκάματο που δεν θα το έχει ανάγκη. Γιατί να επανέλθει. Α, να μου είναι σκάουτερ στη Σερβία και να μου στέλνει παίξα με βοηθάκια να είμαι. Ναι, δεν το θέλω. Ναι, ναι, ναι. Να κάνει κάτι αυτό. Ναι. Τι να επανέλθει, 34 χρονών, τι. Έτσι. Σαν αυτόν παίκτε και σαν τον Μουσλίμοβιτ έχουν προσφέρει στον ΠΑΟ. Ναι. Και χρειάζονται τα φώτα του από την αγορά στην οποία βρίσκονται. Ναι. Γιατί να κρατήσει δηλαδή ανοιχτή δίωδο με Πρίγιο. Ούτω άλλω θα κρατήσει. Ένα λεπτό. Ο Πρίγιοβιτ είναι ένα σπουδαίο σεντερφόρ. Ναι. Δεν ξέρουμε στην μπάλα πάνω αν έχει μάτι. Ναι, είναι και αυτό ένα άλλο κομμάτι. Είναι ένα άλλο κομμάτι. Δεν το ξέρουμε αυτό εδώ. Φυσικά. Δεν το ξέρουμε αυτό. Ο Τζέμις Νικολαίδης ήταν μεγάλο σεντερφόρ. Άμα το πει κάτω προπονητή, το μάνατζερ, τον τηλεοπτικό παραγωγό, είναι για κλωτσιές. Δεν ξέρει. Άλλο το ένα κομμάτι, άλλο το άλλο. Ναι, σίγουρα. Εγώ δεν είπα ότι θα τον έχει όνει και καλά. Ή θα τον έχει προπονητή. Εγώ πάντω, ωραίο φίλε, εγώ πάντω δεν βλέπω. Να σε καλά, καλημέρα. Δεν βλέπω φόβο τον ΠΑΟΚΣΙ. Έχει ένα προβληματισμό για το αύριο πλέον. Μια σταλαχμή τη πάει πίσω από τον πισινό του πάνω. Οι Σαουδάραβες μιλούν για επίσημη πρόταση του ΠΑΟΚ 3,3 για τον Μπέργκ. Συν το συμβόλαιό του. Οι Σαουδάραβες τα λένε. Για ένα χρόνο. Ο Παναθηναϊκός πώς θα θέλει. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να βρει την τρούπα και να τα γλιτώσει. Πώς θα βρει τρούπα. Έχει νομικές. Κάνει διπλό. Πρέπει εδώ υπογειοποίηση, είπαμε. Σε παρακαλώ τώρα. Πώς θα κάνει τρούπα. Έχει τρούπα. Τα έχει καλά με τον Αλαφούζο τώρα, πια δεν τα έχει. Πώς κάτσε, τους έχω στείλει. Μιστακίδες τους έχω στείλει. Μια χαρά. Σε παρακαλώ τώρα. Τους έστειλε δηλαδή. Δεν πήραν τον κάτσε. Ρε, ναι. Ο Παναθηναϊκός θα θέλει λεφτά για τον Μπέρκ. Αυτό σου λέω. Υπάρχει. Άμα είναι να πάρει 10 και να δώσει 5, τι θα σε κάνω. 3,3 στον Μπέρκ λένε οι Σαουδάραβες. 3,3. Ναι, Παναθηναϊκός πώς θα θέλει. Δεν θέλω ο Παναθηναϊκός. Θα βρεις τρύπα. Τι πώς θα βρεις τρύπα. Υπογειοποίηση. Πράσερε από τώρα. Κάτω. Πώς είναι άστερε από τώρα, κάτω. Την παραμύθα η Τζαμπασοφιά. Υπογειοποίηση. Η περιφέρεια. Κάτι θα βρω να κάνω. Μην μιλάς για Τζαμπασοφιά. Έχεις δίκιο. Ναι. Αλλά εδώ ετοιμάζεται έργο και για σένα. Και μένα. Ναι. Θα τα λέω. Θα τα λέω και τα δικά μου. Ετοιμάζω. Θα τα λέω. Κάτι έσπα, κάτι βέσπα. Α, βέσπε ακουμπά. Πάμε, έχουμε γεμάτο κέντρο να φορτσάρουμε. Καλημέρα. Πάρε όσου είναι στην γραμμή. Αυτέ 6 γραμμέ. Μάλιστα, ναι. Καλημέρα. Καλό στο να. Δεν μ' αρέσει αυτό. Ναι. Γιατί δεν σε αρέσω. Γιατί η φωνή σου κάνει κάτι το οποίο με τρομάζει. Προδιαθέτει το απρόβλεπτο. Είναι κροθαυτή. Είναι κροθαυτή. Εσύ εκτό από τον. Κατάλαβα. Δεν κάνει τίποτα άλλο. Κατάλαβα. Σε ένα κροθαυτή είσαι. Ναι. Για πάμε τώρα. Για πάμε. Έλα να σε ακούσω. Όχι, τον κόσμο το θάβει. Ναι. Λοιπόν, τι να πω. Αυτά που λέτε όταν τελειώνει η εκπομπή, τα ακούτε τι λέτε μετά. Πάρε σε κάνα τρελό γιατρό να σε ακούσει, ρε. Φύγε από εδώ πέρα. Στα διάλα από εδώ πέρα. Μη. Α, στα διάλα. Πάρε σε κάνα ψυχίατρο, ρε. Μη. Καλημέρα, επόμενο. Τι σε λέω εγώ, έχω διατριβή στου τρελού. Ψυχούλα μου. Αγόρι μου, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Αγορίνα μου, να είσαι καιρό. Καιρό δυνατό, δουλίτσα να έχει, υγεία να έχει. Ευχαριστώ, αγόρι μου. Τα καλύτερα. Μπήκα στα 81, Νικόλα. Να τα κατοστεί, άμα είσαι έτσι όπω ακούω, ντούρο. Και Νικό, πάω στα κατώ να πας. Συμμαθητής του Αλέφαντου είναι αυτό. Ναι. Νικό. Έλα γόρι μου, έλα. Το μοναστήρι να είναι καλά. Ναι, βέβαια. Και λέγεται ΠΑΟΚ το μοναστήρι. Ναι, δεν μου λες. Δεν μου λέτε αυτοί που παίρνουν τηλέφωνο. Δεν ισχύει αυτό, παππούλη μου, γλυκέ μου, χρυσέ μου, άνθρωπέ μου. Γλυκέ μου άνθρωπε, ναι. Εδώ κάνατε βορρά νότο για τον Κούδα τώρα, δεν είναι. Ναι, άλλαξαν τα χρόνια τότε. Δεν υπήρχαν εδώ τα λεφτά, Κωνσταντίνε μου. Τώρα παιδιά. Έχουμε και εμείς λεφτά, Κωνσταντίνε μου. Λεφτά είναι όπλο. Βέβαια. Συνέχισε, ναι. Καλέ μου άνθρωπε, συνέχισε. Ναι. Παλικάρια μου. Ναι. Αυτοί που παίρνουν όλοι τηλέφωνο είναι όλοι παοξίδε. Όχι. Γιατί τι ενδιαφέρει τόσο πολύ, ρε. Καρυδιά είναι ο ΠΑΟΚ, το ξέρω τι ρίχνουν πέτρες, στην καρυδιά τι ρίχνουν. Αυτοί τώρα γιατί ενδιαφέρονται τόσο πολύ και κόπτονται. Πονάνε. Από προχτές ακόμα. Πονάνε. Όχι φοβούνται, Κωνσταντίνε. Όλοι, Ολυμπιακοί, αεξής, βγήκε το αεξής μετά από 40 μέρες. Γλυκέ μου παππού, ναι. Η αιμορροίδα σου τσούζει καθόλου από φόβο. Νικό, ναι. Κωνσταντίνε. Ναι, γλυκέ μου, ναι. Εγώ σου είπα, είμαι ΠΑΟΚ από τη μέρα που γεννήθηκα και δεν έχω να φοβηθώ. Δεν έχει να φοβηθεί. Δεν έχω τι να φοβηθώ. Ο ΠΑΟΚ είναι ο ΠΑΟΚ. Τέλειωσε. Ο Πρωθυπουργός το όπεν. Τι να φοβηθώ τώρα. Ο Πρωθυπουργός το όπεν. Άιντε τώρα, τι να φοβηθώ. Σ' αγαπώ πολύ, καλή χρονιά. Α, μπράβο, έρχεσαι σιγά σιγά. Είδες. Η δύναμη είναι αλλού, ρε φίλε.
Ναι. Η δύναμη λεψόπε θα πάει πρωθυπουργό. Με εκείνο το κέρινο μείωμα θα μιλήσει. Τι στάει. Στάει, στάει, στάει. Ωρα, αυτή καλημέρα. Στάει. Αυτή στάει, ναι. Κάνα φτωχό γκόμενο είχε. Ρε. Ποτέ. Ε? Ποτέ. Τι ήταν αυτή. Αφού τη άρεσαν πάντοτε τα πλούσια τα παιδιά. Τι να κάνει. Αυτό. Εντάξει, φρήκε, έπιασε το νόημα, ρε φίλε. Δεν κακό. Τι απιάσει. Το νόημα έπιασε. Τι να κάνει. Τι απιάσει. Ναι, έλα φιλέ. Απλά από τι πλαστικέ δεν μπορεί να κουνήσει τα μάτια τη δεξιά-αριστερά. Καλημέρα, ναι, όντω ισχύει αυτό. Έχω ένα στυλό και σημειώνω λίγο. Πόσο είναι περίπου στα λεφτά, 9 εκατομμύρια. Το πρίγκιπς είναι 9 γιατί το ένα θα πάει, ναι, αν ναι, κλείσει. Εντάξει, δεν πειράζει, κολλάμε σε ψηλά, έχουμε λεφτά εμείς. Ναι. Ροντρίγκες πόσο? 1,8. 11 βάζει χοντρικά, έτσι. Ναι, χοντρικά έτσι. Πόσο από ΕΦΑ, 10. Από ΕΦΑ, όχι, δεν έφτασα 10. Είναι γύρω στα 7, κάπου εκεί. Βάλε 7. 18. Ναι. 18. Και ένα από διαρκείας. Βάλτε, βάλτε το κι αυτό. 20. Από διαφημιστικά. Από 20 βάλτε. 20 από Σουπερλίγκα, από όσο την δίνει. Πήρε 2 άριστρε, αυτό το πω. 6 θα πω σε πυροπάω. Βάλε ρε γόρι μου, αυτό αφού τα βάζει όλα τα κάτω. Πώ μπαίνω μέσα θα σε πει τώρα. Άρα ένα 30 άρι. Ναι, πώ μπαίνω μέσα θα σε πει. Με πάει 30. Ναι. Άρα μία ή άλλη, αυτό θε να μου πει. Ναι, όχι γιατί λέτε ότι έβαλε και έβαλε και έβαλε. Με, δεν μιλάμε για ένα χρόνο, μιλάμε παιδιάς, συνολικά. Άκουσα τι σε λέει τώρα ακόμα. Ο λογιστής. Όταν αγοράζει κάτι δεν αγοράζει ο πρόεδρος και όταν πουλάει ο ΠΑΟΚ. Ναι. Αυτή η προπαγανδίτσα για το κοσμάκι που τρώει λίγο χόρτο. Ωραία τα λέει. Ναι. Αγοράζει ο ίδιος το ένα μαγαζί, έχει έξοδα και έσοδα. Αν εγώ έχω έξοδα 50 και έσοδα 50, καλό λογιστή, λέει. Δεν μπήκα μέσα, να βγάζω ξέρεις. 10. Κουλιά δεν μιλες ο πρόεδρος. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα φίλε, τα λέμε. Πολύ μπακαλίστηκα τα άκουσα. Ναι. Όταν θα βγει εδώ ο Πετροτός και θα τα δώσει με τον και με το Σίγμα, γιατί είναι ο άνθρωπος που ασχολείται με αυτά, τότε να το δω. Είναι πολύ μπακαλίστηκα. Είναι λογιστής ο Πετροτός, ναι. Μέσα εκεί. Κάνει το ρεπορτάζ, το ξέρει πολύ καλά. Ο ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, του ΠΑΟΚ, του Άρη δεν είναι λογιστής. Ναι. Και είναι ο παδός. Όχι. Με τι όχι, αυτό λέγαμε τώρα. Μπακαλίστηκα. Μπακαλίστηκα, ναι. Κάτι πάει το μυαλό του να πούμε. Πάει το μυαλό του, αλλά δεν πάει στο μυαλό του ότι μια ομάδα έχει έξοδα μετακινήσεων. Μια ομάδα έχει έξοδα ξενοδοχεία. Αυτά τα βάζει, πόσο μπορεί να είναι σε κάθε ταξίδι. Τα βάζει κάποιος, δεν τα βάζει. Μπορεί μια ομάδα να έχει και κέρδη από την Μαλαισία. Βρε, μπορεί να έχει 1000 σου λέω, αλλά. Δεν τα βάζει τώρα. Μην δεν βγάλει άκρη τώρα. Πάμε. Με τα λογιστικά, με τα μαθηματικά. Και την Αζά είχαμε στα μαθηματικά. Την Αζά, καλή αυτή. Τι καλή. Σας είχε ένα οικόπεδο, το έδωσε ένα σχολείο και τη βάλανε μαθηματικό. Πλάκα με κάνει. Είχε 19 εμένα στο τρίμηνο. Πήγε ο πατέρα μου και διαμαρτυρήθηκε. Έκλεβε. Όχι, ποια ηλίθεια λέει είναι αυτή η οποία. Που έβαλε τον γιο μου 19. Ναι. Διαμαρτυρήθηκαν οι καλοί μαθητές. Ναι. Λέει είσαι ακιόμοι, μαζί με αυτόν είμαστε κτλ. Ναι. Την έκλα το μάτι, εγώ τι ωραία που είσαι κυρία. Ναι, τι καλή κυρία. Είσαι ο Τσαχπινάκος. Ναι, βέβαια. Τι, και φύγει 19 ένα θηρίο. Την έκλα την παραμύθια σα. Ναι. 19 ώρα. Φούμαρα με ταξιωτέ κορδέλε. Στο τρίτο τρίμηνο πήρε είχα πάρει καλά λάθο. 9. Θα πάρει η βαθμολογία σου την κατιούσα κλίμακα. 15 με βάλει. Α, εντάξει. Είχε κάνει, είχε βάλει το νερό στα βλάκια. 18, 19 και 15, 48. Βρέτο νερό στα βλάκια, το έβαλε. Πάμε καλημέρα. Σώθηκα, ναι. Πάμε. Ναι. Καλημέρα, καλημέρα. Βρε καλώς τον. Καλημέρα. Καλώς τον, καλημέρα. Με ακούτε? Ναι, φίλε, καλημέρα. Ναι, Νικολάκη, πολύ κλάψα έχεις ρίξει μέχρι τώρα. Ρε. Εγώ? Εσύ, πώς, από χθες ακούω, έχω τρελαθεί. Φίλε, μάλλον ακούσα άλλο ραδιόφωνο προφανώς. Όχι, δεν ακούω καθόλου. Ακούσα άλλο παραγωγό. Εγώ ούτε κλάμω ούτε τίποτα. Δεν κλαίει. Πού ακούω? Να, δεν κλαίει, Κώστα, δεν κλαίει. Τι αυτός. Καθόλου. Καλά. Τι καλά, ρε φίλε, δεν ξέρουμε τι λέμε. Άκουσε μου κάτι. Πες ό,τι θες, αλλά δεν λαμβάνω σοβαρά την άποψή σου καθόλου. Έχει απόλυτο δίκιο. Ναι. Δεν τη λαμβάνω την άποψή σου καθόλου, να ξέρεις. Πες με τον Κώστα. Δεν πειράζει. Τώρα θα ακούσεις. Δεν ακούω. Κλείνω κιόλας. Από τη στιγμή που μου λες πράγματα που δεν έχω πει. Άσε με να μιλήσω, ρε φίλε. Μίλα με τον Κώστα. Εγώ φεύγω. Κώστα. Λοιπόν, με τον Μπρίγκεβιτς έχει απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, είναι παίκτης περιοχής. Βγαίνει έξω από την περιοχή. Θέλω, πάω κάνα center for περιφερειακό. Ναι ή όχι. Δεν νομίζω ότι θέλει περιφερειακό. Για να παίξει το 4-4-2, θέλει έναν δίπλα από τον άγγλο. Ποιο μπορεί να βάλει. Τον άγγλο. Κοίτα φίλε, ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να παίξει 4-4-2 με τον Μπέλκα βασικό. Δεν γίνεται. Ρόβο δεν μπορεί να παίξει γιατί δεν έχει κάποιον να στηρίξουν τον Ρόβο. Είναι αναγκασμένος να παίξει το 4-2-3-1. Ή το 4-4-1-1 με τον Μπέλκα μπασταρδεμένο στην έννοια μεταξύ χαφ και φορ. Ναι. Δεκαρονιαράκι δεύτερο. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ θέλει ένα center for που να σκέφτει την μπάλα στα δίχτυα. Εγώ να σου πω κάτι και μελέτησέ το. Και να σου πω ποιος είμαι. Θυμάσαι στη Μετρό που είχα τις φόδρες. Στη Μετρό, ναι, σε θυμάμαι. Α, μπράβο. Λοιπόν, έπαιζα μπάλα παλιά να μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εάν περάσει
αν περάσει τον Βραζιλιάνο, τον μπακ, τον περάσει χαφ και βρει και βάλει άλλο μπακ εκεί πέρα. Ποιον να βάλει ρε φίλε μπακ. Ποιον. Ποιον. Δεν έχει. Δεν έχει. Έλα ρε Κώστα τώρα, έλα. Έλα. Α, εντάξει, φόβερ, πάμε. Πρέπει να τους λες και από κοντά, δεν τα πιάνουν καλά, να ξέρεις, τα μισά καταλαβαίνω αυτά που σου λες. Ναι. Τα μισά, τα μισά, γι' αυτό πρέπει να τους κάνεις και ένα ιδιαίτερο, τους μαζεύσεις μια τάξη και να τους ταξικείς καλύτερα, τα μισά κράτησε αυτός. Ναι, ναι. Δεν έχει ναι. Μπακ, δεν ναι, έχει ναι, μπακ. Ναι. Πάμε, καλημέρα, επόμενος. Ναι. Καλημέρα. Έλα, και ο Λουτσέσκου δεν είναι άνθρωπος που θα κάνει τρομερές αλχημίες. Είναι συντηρητικούρα να πούμε. Έτσι είναι. Ναι. Ισχύει αυτό. Ναι. Είναι δεν πειράζει πολλά πράγματα. Δεν πειράζει. Ναι. Βρίσκει μια φόρμουλα, άμα πετύχει την κρατάει στο τέλος. Δεν είναι Μανόλο Χιμένεθ. Χέστης είναι. Καλά, και ο Μανόλο Χιμένεθ και αυτός δεν ήταν. Ναι, ναι, αλλά του μισό μηδέν ήταν για αυτό σχολείο. Μην μου το πείτε ότι έπαιζε μπαλάρα Περσιάεκ. Ναι, η ΑΕΚ με αυτό το υλικό που είχε έτσι έπρεπε να πέσει. Κακό υλικό είχε Περσιάεκ. Με λιβάγια Ραούχο μπροστά. Ναι. Και με Γιώχα Σολσιμόε στα καλά του και Μάνταλο. Έτσι είχε πήρε. Κακό υλικό πέρσι. ΑΕΚ, σε παρακαλώ. Έτσι σε πήρε. Ναι. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα, καλημέρα. Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Τηλεφωνώ στο Αγρίνιο, παιδιά. Ο Ζωέμπορας. Τι κάνετε. Καλά, καλά είμαστε, φιλαράκι. Εσύ, για πες εκεί, χιόνι πολύ. Εδώ, φίλε, κάνει πάρα πολύ κρύο. Έχει μείον 8 σήμερα, αλλά χιόνι δεν έχει. Δεν έχει χιόνι, μάλιστα. Εντάξει, στρώνει ανθρώπου εδώ. Είναι άγριο, είναι άγριο. Δεν μα θέλει το χιόνι μα εδώ. Είστε άγριοι, δεν έρχεται εκεί το χιόνι. Σταματάει. Ναι, ναι. Με τι καραμπίνε παρεμβόλταθη. Όπα, έπεσε. Αγρίψε και η γραμμή τώρα και σου λέει εντάξει, γεια σα. Δεν ασχολούμαι. Άμα καταλαβαίνω τον πιάνο τον άλλο από το ηχόχρωμα την αρχή ότι δεν θα με. Ηχόχρωμα. Ηχόχρωμα. Ναι, τη φωνή, τον ήχο ρε παιδί. Το χρώμα που βγάζει. Ναι, τον κατάλαβα. Βγάζει το χρώμα. Πώς δεν βγάζει μια τσαχπινιά. Ναι, ηχόχρωμα, ηχόχρωμα. Πάμε, καλημέρα. Έλα, φιλέ. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Και αυτού η φωνή δεν μου αρέσει. Ωραίος είναι αυτός. Θέλω λίγο ρε παιδιά να πω για τον λογιστή που βγήκε με το χαρτί και έλεγε για τα 30 εκατομμύρια που πήρε ο Σαββίδης και τα οικονόμησε δηλαδή. Ναι. Τις πρώτες χρονιές που έβαζε χρέη, πλήρωνε, έκανε, που δεν έπαιρνε μία κτλ. Αυτά δεν μετράνε. Γιατί μας είπε ότι ο πρόεδρος είναι μόνο, δεν είναι μόνο όταν αγοράζει και πουλάει, είναι όταν πουλάει, είναι και αγοράζει. Όταν όμως τις πρώτες που έβαζε και μάτωνε και έκλεινε χρονιά με 10 εκατομμύρια χρέη να βάζει από την τσέπη του. Χρονιές με 5 εκατομμύρια βάζει από την τσέπη του. Τότε δηλαδή δεν ήταν στα πλήν. Τι θέλουμε να πούμε, ότι μπορεί επειδή έβγαλε μία χρονιά κονόμησε. Όχι, μία ή άλλη το έβγαλε πάλι. Απλά εγώ δεν θέλω ναι. Να μπαίνω σε αυτή την κουβέντα. Ναι. Γιατί μπακαλίστηκα να προσεγγίσουμε πράγματα. Ναι. Ναι. Γιατί είχε ένα υφάκι ότι ναι, να βάλουμε τα χαρτιά κάτω και οικονόμησε. Να βάλουμε ναι. Και κάτι άλλο όμως. Τι μπάτζετ έχει ο ΠΑΟΚ φέτος. Αγωνιστικό μπάτζετ. Τι μπάτζετ. Όλα. Μαζί με υποδομές, μαζί με υποδομές. Α, με υποδομές δεν ξέρω πόσο πάει, αλλά το αγωνιστικό μπάτζετ είναι κοντά στα 18, 19 εκατομμύρια, 20 κάπου εκεί. Ωραία. Το αγωνιστικό. Και υποθέσουμε λοιπόν μαζί με όλα τα άλλα. 20 περνάνε. Δεν είναι μόνο τα αγωνιστικά, είναι και τα άλλα. Έτσι, πολλά άλλα είναι, φυσικά είναι πολλά άλλα. 6-7 άτομα, 6-7 προπονητές κτλ. Προσωπικό σε κάθε κάπα κτλ. Είναι λεφτά. Ας πούμε ότι έχει 25. Ωραία, έβγαλε μια χρονιά 5. Και τι έγινε. Εγώ λέω ότι έβγαλε μια χρονιά 5. Όταν έχει βάλει από τις 50 και 60, δηλαδή τι έγινε. Φτάσαμε να γλιτώσαμε 5 λεφτά από αυτά που βάλαμε, δηλαδή σημαίνει ότι έβγαλε. Φίλε, να σου πω κάτι. Αυτά τα κάναμε παλιά όταν δεν υπήρχε ένας πρόεδρος σοβαρός εδώ με οικονομικό υπόβαθρο από πίσω. Πλέον νομίζω ότι δεν είναι δουλειά του κάθε οπαδού να ασχολείται με τα λογιστικά. Από τη στιγμή που έχει την ομάδα κούκλα, έτσι, δεν σου παίρνει τους παίχτες, δεν σου φτιάχνει, δεν μας ενδιαφέρει. Μιλάμε για τον ΠΑΟΚ μόνο, μιλάμε για οποιοδήποτε. Γενικά, μπράβο, γενικά. Αν παίρνει 10 χρονιές μέσα και μια χρονιά σου κάθεται μια καλή και οικονομά 10 χιλιάρικα, 20, 50, 100, δεν σημαίνει ότι οικονομά πάντα. Έτσι. Α πούμε πέρσι δεν βγήκε ομάδα Ευρώ. Έτσι αποκλειστήκαμε από την έσαι σου. Δηλαδή, δεν είχαμε μείον. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Αλλά τη φετινή χρονιά και λέει 9 δεν πήρες από τον Μπρίγιοβιτς, δεν πήρες από τον Ροντρίγκες. Ναι, ναι, πιάστηκα από το τώρα. Δεν έβαλα τίποτα. Και αναγκάστηκα και τα έβαλα από την τσέπη για να είμαι κύριος και να μην χρωστάω σε κανέναν. Δεν μετράνε αυτά. Εντάξει. Εντάξει, να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Έτσι είμαστε δυστυχώς, να είσαι καλά. Και οι πακάλικες προσεγγίσεις δεν μου αρέσουν εμένα. Να έχουμε νούμερα δεδομένα, γι' αυτό είπα εγώ Πετρωτός, να μας πει ακριβώς τι γίνεται. Γιατί μία χρονιά μπορεί να παίρνεις, να μπορεί να δίνεις. Τι να κάνουμε τώρα, αλλά. Κάθε χρόνο μέσα μπαίνεις όμως. Να, ορίστε, άρα μπαίνω μέσα. Άρα δεν ισχύει αυτό που έλεγε νωρίτερα ο φίλος. Άρα ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να συντηρηθεί μόνος του. Θέλει χρόνο ακόμα. Άρα φυσικά. Έρμα του Σαββίδη. Στόχος του Σαββίδη ήταν από την αρχή όταν είχε κάνει δηλώσει. Να, άρα, η ομάδα να αυτοσυντηρείται μόνη της. Έτσι. Δεν μπορείτε όμως να συντηρηθείτε μόνοι σας. Πάμε καλημέρα, επόμενος φίλος. Καλημέρα. Καλημέρα, τελευταίος. Κύριε Κουλιανέ, εγώ ανοίγω το ραδιόφωνο για να ακούσω εσένα. Μάλιστα, κύριε μου. Και κοντά σε εσένα που είσαι πραγματικά ένας κύριος με όλη τη σημασία, ακούω ένα Ραπτόπουλο. Δεν μου λες, κύριε Ραπτόπουλο, ποιος είπε εσένα ότι αυτοί που είναι εκτός πόλεως είναι βλαμμένοι και χρουστούν στις τράπεζες.
Τι είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Ποιος είπε ρε Πρίγκιπε για σένα. Σιγά μη. Ποιο δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Μόνο βρεις τον κόσμο και κάνεις κριτική και προσβάλλεις την τιμή και τη συνείς όλων των ανθρώπων. Ήρεμα, χαλάρωσε κιόλας. Θα πας κανένα έβρεμα, θα σε χάσουμε, μη. Ηρέμησε λίγο κύριε μου. Τι είπαμε κύριε μου. Εσύ κύριε Ραπτόπουλε. Τι είπαμε, τι συγκεκριμένα. Χαλάρωσε, ρίξε τους φυγμούς. Ναι. Ήρεμα. Να μιλήσω κι εγώ, Ναι, ήρεμα όμως, χαλάρωσε για να πάθεις κάτι, αυτό ναι, ήρεμα. Δεν νομοποιείς να κάνεις κριτική. Όπα, κόπηκε η γραμμή. Πέθανε, πάει. Κριτική μπορώ να κάνω. Τραυματίζεις και δεν σε έβαλες την ομάδα μέσα. Δεν κατάλαβα. Το κατάλαβε. Όχι, δεν κατάλαβα. Ξαναπες το. Στη Μηχανιώνα, όταν τραυματίζεις και ο τερματοφύλακας, ποιον έβαλε τερματοφύλακα δεύτερο, ενώ εσύ ήσουν αναπληρωματικός. Έβαλε το center back. Φίλε, να σε κάνω μια ερώτηση. Να με κάνεις. Με ποιο χέρι αυνανίζεσαι, με το δεξί ή με το αριστερό. Με ποιο χέρι αυνανίζεσαι. Δε ας το διάλογο. Μη. Να πας και να μην γυρίσεις. Μη. Τι ωραίο τέλος σήμερα πάλι. Εγώ το ρώτησα τον άνθρωπο να τον σώσω από το έμφραγμα. Ναι. Τον είδα έτσι. Χαλαρά. Ναι. Γιατί ανέβασε στροφές και πίεση. Ανέβασε και πίεση και τα λοιπά. Ναι. Και του έκανα μια ερώτηση σεξουαλικού περιεχομένου. Όχι ανήθικη. Όχι. Ναι. Είναι μια πράξη η οποία βοηθάει κατά του προστάτη. Ο ουρολόγος μου ο Νίκος ο Φίσας. Τι σας είπε ο προσωπικός μου φίλος. Για πες μου. Μου λέει ότι οι άνδρες για να είναι υγιείς ο προστάτης τους. Σεξ. Και αυνανισμό. Θα πρέπει να αυνανίζονται ή να κάνουν έρωτα δύο φορές την εβδομάδα. Τουλάχιστον. Τουλάχιστον. Με αυτό εδώ. Ο κύριος, φαντάζομαι ότι δεν. Δεν. Καληνύχτα και καλό ξημέρωμα. Λοιπόν, μας διώχνει ο κύριος Καζαμπάκης. Μας διώχνει. Αυτό το εσωτερικό εδώ. Τι πράγμα είσαι, ρε φίλε. Λοιπόν, να ακολουθεί αμέσως τώρα Κωνσταντίνος Βαραγιάννης με πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Αμέσως μετά έχω την εντύπωση ότι θα έχουμε πάλι γαλανόλευκο φόντο με Γιάννη Πάγκο και Παναγιώτη Σωτηρόπουλο, διότι ο άνθρωπος που έχασε το στίγμα χθες είναι στην Πάτρα, στην Αγιά, 5 ώρα Παναχαϊκή ΠΑΟΚ, Θεού θέλοντος καιρού επιτρέποντος, με τον Κωσί το μεσημέρι, εμείς το απόγευμα, έχει μεταδόσεις, μπορεί να τη λουφάρουμε λίγο. Κύριε Καζαμπάκα, φεύγω, τα σέβη μου, καλημέρα σε όλο τον κόσμο.